Άσε το Χριστό να πει, θα σε κάνει ράπερ από γοναπή. Θα σου φέρει στον Ερκίτ για τον νέο χρόνο. Θα μας φέρει έμπνευση να γράψουμε το πρόμο. Με χρόνο καθυστερήσει, μόνο ραπ και Merry Christmas. Εκχείρες το ευλογημένο το χαρτί μας. Οι ρήμες και το image, η δύσκολη ζωή μας. Τα αρκάδικα βουνά, παραγκαλιά το Χριστούλη, παρά τα πια το σατανά. Ραπαπαμ και τέτοια, τραπίλες για τα κέφια. Ο μικρός τυμπάνης της κάνει τα ταλαβέρια. Κι είναι πρώτο όνομα, γίνεσαι απ' αυτόν. Αλλά προσοχή γιατί παίζουν καβάτσα και μαχαίρια. Γιατί εδώ παίζουν δύσκολα βράδια. Jingle bells, λείπα τώρα 10 φεγγάρια. 10 μουνιά μας στην Τρίπολη. Πετυχαίνεις μόνο πεντάρια μου, μόνο πεντάρια. Μόνο βάση δικαστήριο, 20 χρόνια το ίδιο, άλλη το μυστήριο. Παράκληση στο Κύριο να φέρει λίγο κέφι στην πόλη. Τον απολύτιστον, ολίτης τον κοιτάζει. Μα είναι ο Χριστός δικό μας παλικάρι. Κολλάει και φουμάρει, ξέρει ποιος θέλω να πάρει. Μάντρακα σε κλάρι να από εποχές μπαϊλάρι. Έχει καμπάρει στο στάς και το λικάρι στα μπαρ. Καθώς το χιόνι δυναμώνει μες στην πόλη βγάζω γούστα. Δύσκολη καιρή για φούστα να φωνώ και κάνω τούστα. Μαγαζιά της πλατείας παίζοντας κρούστα. Κατεβάζοντας σου ζακονιά κακούστα. Ξωτικά που σου φέρμαραν το σηκώτη. Άφησαν δεσμό της σε ένα μοντέλ. Στη Βατιμόρη ποτέ δεν πίστευες πως θα γινώσουν αδόρι. Της οργάνων αγόρι είναι γιορτές, νιώσε το πνεύμα. Στα περασμένα Χριστούγεννα έβαλα τέρμα. Στα παρέδωσε με σένα, στα ζεστά μελομακάρονα. Τώρα βαδίζω μόνο στα λευκά τετράγωνα. Με ένα καημό δεν είδαμε ποτέ μαζί ταινία στον Ατένα. Ζούσα ένα ψέμα. Σαν του Μίτσο την καριέρα στο hip hop και ίσως χειρότερο. Ήθελα πάντσα αλλά μου βγήκε ερωτικότερο. Μα με κοιτάς και νιώθω να έχω στο στομάχι μου ελικόπτερο. Κάνω μόνο ραπ, μα θα θέλα να κάνω ράγκα. Να με Ντάμια, να με Σάντα, να με Batman στα κρυφά. Γι' αυτό κάνω μόνο ράπια, να σε πιάσω φιλενάδα. Να μου πεις για το μαλάκα που σου λέει πως αγαπά. Σε το Μεσσία να μπει μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου. Σε την αγνώσε κατά το δέρμα σου. Δέρμα σου, δέρμα σου, το δικό σου το δέρμα σου. Κάμα σου, δέρμα σου, δέρμα σου, δέρμα σου. Σε το Μεσσία να μπει μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου. Σε την αγνώσε κατά το δέρμα σου. Δέρμα σου, δέρμα σου, το δικό σου το δέρμα σου. Μεσσία, σε θέλω μέσα μου. Θέλω να νιώσω για άλλη μια φορά το πνεύμα σου. Θέλω να μου μιλάς αργά, ψιθύριστα στα αυτιά. Όσο νιώθω τη λύτρωση να μπαίνει μέσα μου βαθιά. Φτιάξε μου ατμόσφαιρα, άναψε λαμπάκια. Θέλω τσάκι, μελομακάρονα και κάτω από το τραπέζι χάδια. Νικολάς Μακά, όλα είναι στο μυαλό. Πόσο μ' αρέσουν όλα πάνω σου. Το χιπικό, το style σου, το κοτσίτα μουσί σου και το six pack αγάπη μου. Η άγρια φωνή σου, το προστιχά συνάμαθο βλέμμα σου μέχρι και ύψο. Είναι απόψε η γιορτή σου. Κι όλοι για σένα ναι μιλάνε. Ας τους να λένε, ζηλεύουνε γι' αυτό και κάθε τρεις και λίγο εσένα και τη μάνα σου γαμάνε. Αυτά είναι μαλακίες τους να λένε ναι. Την αλήθεια αγνοούνε ρε δεν τρέπονται. Βγήκες λευκός στη μέση της Ασίας με τόσους haters. Gonna hate, όλοι το ξέρουμε πως είσαι κατά βάθος. Μαύρος, κίτρινος και άσπρος. Τυρκούας, πορτοκαλί, ίσως και γάβρος. Χαμελέοντας, ισομεσίας μας. Βάλε λίγο τσένα να γίνουμε ρε μα. Γυρίζω τις φάτες, προσποιούμενο στο μωράκι Jesus. Ακουμπώ τη γλώσσα μου σε παγωμένους στήλους. Κι αν παγωμένους κύλους δω, δίνω λίγο τυρόπιτα. Πίνω λίγο κι εγώ μετά, από το καλό απόρρευμα. Ο Νόε, εθεάθη μισοφαγωμένος από τα αδέσποτα της γειτονιάς του. Λίγο καλό σταφ, σπαρμένο αθέμητα από την κακόβουλη τσέπη του, προσγειώθηκε με λύπη κάτω στο πάτωμα. Με έχει από μικρό να γίνω ξυλουργός. Ο άγριος πατέρας μου μ' αυτό σημαίνει φτωχός. Πώς να πάρω Fisher Price, να φύχθεντα βασιλέα. Γελάνε οι θεουδάρχες μαζί μου κι όλη η Ιουδαία. Πάμε! Για τον Ιωσήφ ακούστηκε πως έπιασε δεύτερη δουλειά σε αλυσίδα Coffee Island. Για πάνες, γάλα καθώς και την πρώτη του κούνια φρόντισε ο παππούς του βρέφους. Καλησπέρα σας, έχετε λίγο χιόνι στο πέτρο σας. Μπορείτε να πιείτε καφέ, τσάι, σοκολάτα αν το αντέχει τσέπη σας. Εσείς ποιος είστε, του ξενοδοχείου να επιθέσω. Όχι απλά με πιάσε κόψιμο, βλέπετε και μπήκα εδώ μέσα να πιάσω.
Δεν έχει άδεια. Φέτος, όπως και κάθε χρόνο, ο μικρός Βασίλης πάει το ρόδι στις τουαλέτες του Galaxy Hotel. Προσέχει γιατί κλεπτικά στο Carrefour και τα βγάζει πέρα με τη σύνταξη της γιαγιάς του. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Ελένη, θα σου στείλω μήνυμα! Έλα. Ποιος τον έφερε εδώ τα... Άσε το Μεσσία να βρει μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου, μέσα σου. Νιώσε την αγάπη